Φόβος, ρεαλιστικός ή δημιούργημα φαντασίας? Αντίληψη απειλής, πραγματικής ή πλασματικής? Αιτίες φόβου, φυσιολογική αντίδραση σε μια συγκεκριμένη απειλή ή ψυχολογικό πρόβλημα όπως οι φοβίες. Ο φόβος όντως ενεργοποιεί το αυτόνομο νευρικό σύστημα, οδηγώντας σε αύξηση του καρδιακού ρυθμού αναπνοής, έκρηξη ορμονών στρες όπως κορτιζόλης και άλλα. Όλα αυτά ως φυσιολογική σωματική αντίδραση. Ψυχολογικά όμως αυτή η αντίληψη απειλής επηρεάζει και τη σκέψη αλλά και τη συμπεριφορά. Ο φόβος όμως δημιουργείται επίσης ως προσπάθεια του νου για να ελέγξει το μέλλον, καταστάσεις ή συμπεριφορές τις οποίες μπορούμε να ξεφύγουμε ή να αποφύγουμε. Όταν ο φόβος υπάρχει ενώ δεν υπάρχει αληθινός κίνδυνος, τότε είναι που μετατρέπεται και σε φοβία και γίνεται εμπόδιο στη φυσιολογική αντιμετώπιση της καθημερινότητας ενός ατόμου. Καταλαβαίνω λοιπόν τη φοβία μου όσον αφορά το ύψος. Έχω πέσει από αρκετά ψηλά σε μικρή ηλικία και έχει μείνει ως τραυματική εμπειρία στη μνήμη. Επίσης κατανοώ και τη φοβία μου στις μέλισσες, σφίκες και λοιπά έντομα με κεντρή λόγω αλλεργικής αντίδρασης. Ρωτήστε και τη φίλη μου την Έλενα. Αυτά ανήκουν στις φυσιολογικές αντιδράσεις σε συγκεκριμένες απειλές. Εδώ όμως δεν θέλω να αφιερώσω άλλο χρόνο στα φυσιολογικά. Θα αναφερθώ στους πλασματικούς φόβους μου, στους και καλά φόβους που μαζεύουμε από το περιβάλλον μας, από τον κύκλο μας ή από φόβους των άλλων και που δεν έχουν καμία λογική, ούτε εξήγηση ούτε και λογική ύπαρξης. Και κάπως έτσι διαιωνίζουμε ένα αίσθημα ασφάλειας χωρίς να το εκλογικεύουμε, να το κριτικάρουμε, να το αναλύουμε και να φιλτράρουμε τις φοβίες μας. Πολλές φορές αφήνουμε τους φόβους αυτούς να αποκτούν δύναμη και κατόπιν να μας ελέγχουν αντί να τους ελέγχουμε. Και σε κάποιες αρκετές περιπτώσεις που οι φόβοι γίνονται ανεξέλεγκτοι, μπορούν και να εδραιωθούν τόσο που θα μπορούν να φτάσουν στο σημείο του να φοβόμαστε την ίδια τη ζωή, το άγνωστο, το αύριο, τους ανθρώπους, τον κόσμο, ακόμα και το μέλλον. Το κόστος του ανεξέλεγκτου φόβου μπορεί να είναι η ζωή που θα μπορούσαμε να είχαμε ζήσει, αλλά όχι ως εδώ. Δεν γίνεται να παγιδεύουμε τους εαυτούς μας και να είμαστε χαλαροί μετά, μόνοι μας. Δεν γίνεται να υιοθετούμε συμπεριφορές, γνώμες, πιστεύω, φοβίες, αντιλήψεις, πεποιθήσεις άλλων και χωρίς φίλτρο και ανάλυση να τα καταπίνουμε ως δικά μας. Και το τέρας γιγαντώνεται και στο τέλος δεν μαζεύεται, δεν λύνεται, σε μαυρίζει. Και μια ωραία μέρα σε πνίγει. Εκτός και να αντιδράσεις. Σκεφτείς, αναλύσεις, επεξεργαστείς λύσεις και νικήσεις. Τον αδικαιολόγητο φόβο τον κατάλαβα στην προηγούμενη ηχογράφηση. Είχα σχεδόν παραλύσει από το φόβο μου. Πρέπει να έκανα πάνω από 35 απόπειρες. Δεν μου άρεσε καμία. Ούτε και η τελευταία στο 100%. Ίσως και αυτή να ήταν και πιο μέτρια, αλλά έπρεπε να την αναρτήσω, είχα το λόγο μου. Και πριν σκεφτείτε το καημένο το κορίτσι, θα πρέπει να πω πως ήμουν για κάποια χρόνια ραδιοφωνική παραγωγός, που θα λέγαμε και το 1991 που ξεκινούσα το όνειρο αυτό. Χωρίς φόβους, χωρίς ντροπές τότε. Γεμάτη θάρρος χτυπούσα την πόρτα του ραδιοφώνου στα 16 μου. Με άλλα λόγια, δεν είναι η φοβία του μικροφώνου. Ύστερα αναρωτήθηκα μήπως ήταν το γεγονός πως διάβαζα από γραπτό κείμενο. Αλλά αν και δεν το λατρεύω, το έχω κάνει και αυτό στο παρελθόν. Και κάπως έτσι η σκέψη μου πάει πάλι στη φωνούλα μαϊμουδάκι που όλοι κουβαλάμε. Και να ακούς να γελάει. Σου λέει: «Να είδες, δεν μπορείς». Στο έλεγα εγώ: «Δεν κάθεσαι ήσυχα. Μείνε σε αυτά που ξέρεις τελευταία και έχεις συνηθίσει. Πού να βγαίνεις από τη βολή σου τώρα?» Σκοτάδι. Παραλίγο να το πιστέψω. Όμως όχι. Δεν θα βυθιστώ άλλο. Θα σηκωθώ, θα παλέψω, θα βγω. Θα κυνηγήσω, θα αγωνιστώ, θα παλέψω, θα νικήσω. Αρκετά. Και κάπως έτσι αποφάσισα να κάνω την ανάρτηση την προηγούμενη φορά. Να με αντιμετωπίσω στις φοβίες μου. Να με αντιμετωπίσω στην τελειομανία μου.
να με αντιμετωπίσω στο φόβο της έκθεσης, πως ίσως και να άκουγαν και καταλάβαιναν κάποιοι το κόμπιασμά μου και την αγωνία μου. Όλους αυτούς τους φόβους και ανησυχίες τις πήγα με μια κίνηση στο τέρμα. Ξεγύμνομα. Ναι. Ξεγύμνομα ψυχής. Είπα πως θα το φτάσω στο τέρμα και θα το κάνω. Είπα πως θα βγω στο φως και θα βγω. Δεν υπάρχει πιθανότητα να πέσω. Και βέβαια ναι. Θα σηκωθώ όμως. Όπως εκείνο το σκιουράκι που είχα δει 3-4 χρόνια πριν στο δρόμο. Ανέβαινε στο δέντρο. Κάποια στιγμή έπεφτε. Κοιτούσε δεξιά, κοιτούσε αριστερά. Και ανέβαινε και πάλι στο δέντρο. Για να πέσει και πάλι. Κοιτούσε δεξιά, κοιτούσε αριστερά. Και ανέβαινε για ακόμη μία φορά στο δέντρο, πιο χαριτωμένα από πριν, χωρίς να ντρέπεται, χωρίς να προβληματίζεται, σχεδόν σαν παιχνίδι. Με αυτόν τον τρόπο κι εγώ, σαν άλλο σκιουράκι, χωρίς προβληματισμό και χωρίς ντροπή, θα το κάνω. Θα ανέβω και αν πέσω, θα κοιτάξω δεξιά, θα κοιτάξω αριστερά και θα ανέβω στο δικό μου δέντρο, που είναι το φως, και θα με αγαπήσω και θα αλλάξω συνήθειες ετών και θα απαλλαγώ από φοβίες και θα γίνω αυτό που ξέρω πως είμαι και θα χρειαστεί να κάνω και μάχες, ειδικά με το τι θα πει ο κόσμος. Όμως η ζωή είναι δική μου, κόσμε μου καλέ. Εσύ κόσμε, ζήσε τη δική σου ζωή. Και αν και εσύ κάνεις το ίδιο ταξίδι, έλα να το κάνουμε μαζί. Θα το αφήσω εδώ για σήμερα. Έως την επόμενη φορά, όποτε έρθει, μάκια σου. Σε ευχαριστώ πολύ που με άκουσες.